Τώρα θέλω να ξαναγυρίσουμε πίσω για να συμμαζέψουμε μερικά κεντρικά θέματα που αφορούν την Ευρώπη, την εξέλιξη της Ευρώπης. Και διότι μας είναι απαραίτητο να καταλάβουμε, αν είναι δυνατόν, για ποιο λόγο η Ευρώπη έγινε το σημείο του κόσμου που άλλαξε τον κόσμο. Δηλαδή η Δυτική Ευρώπη είναι αυτή που άλλαξε τον κόσμο τα τελευταία 500 χρόνια. Και αυτή και τα παιδιά της είναι εκείνοι οι οποίοι χτυπούν τον τέφι και όλοι οι άλλοι χορεύουν. Και εσείς και εγώ. Και ας λέμε αρνητικά λόγια ή επιθετικά λόγια, είμαστε μέχρι εδώ, στο δικό τους πολιτισμό. Διότι ο πολιτισμός στον οποίο ζούμε είναι δυτικοευρωπαϊκός πολιτισμός και ειδικότερα αγγλοσαξονικός πολιτισμός. Διότι οι χώρες που άλλαξαν τον κόσμο και τον αλλάζουν ακόμα είναι η Αγγλία, τα παιδιά της, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, ο Καναδάς, η Αυστραλία, η Νέα Ζηλανδία, και δευτερευόντως μετά είναι η Ολλανδία, η Γαλλία, η Γερμανία, οι χώρες δηλαδή στις οποίες αναφέρεσαι, οι χώρες των εφευρέσεων, οι χώρες της τέχνης, των φιλοσοφιών, των ρευμάτων. Η Ευρώπη δημιούργησε όλα τα ρεύματα των τελευταίων 500 χρόνων. Όλα. Η Δυτική Ευρώπη. Η Δυτική Ευρώπη. Μέχρι και πρόσφατα. Τίποτα δεν έχει. Τα τελευταία 100 χρόνια τα ρεύματα είναι αμερικάνικα. Τα τελευταία 100 χρόνια όλα τα ρεύματα που έχουν συμβεί προέρχονται από τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Που και πριν από την Αγγλία, τη Γαλλία, τη Γερμανία. Μάλιστα, για να δούμε, δηλαδή αυτή η Ευρώπη έφτασε μέσα, ξεκινώντας από τα 1400 περίπου, στα 1800 έλεγχε τον κόσμο. Έλεγχε όμως, δηλαδή τον ελέγχει τον κόσμο έτσι κι αλλιώς πνευματικά, ιδεολογικά, χωρίς να χρειάζεται καν να κάνει κάτι. Σας είπα, ότι χορεύουμε, ότι οι φοιτητές μου δεν ξέρουν ελληνικά τραγούδια. Δεν ξέρουν. Εμείς τουλάχιστον στη γενιά μου του 60 ακούγαμε ελληνική μουσική. Δεν ξέρουν. Είναι αντιαμερικανοί και το μόνο που ξέρουν είναι αμερικάνικα τραγούδια κτλ. Θέλω να πω, εδώ πέρα υπάρχει μια σχιζοφρένεια. Είμαστε Αμερικανοί μέχρι επάνω, μέχρι την τελευταία μας τρίχα, θέλω να πω. Τα τραγούδια που ακούμε, οι μουσικές, τα ρούχα που φορούμε. Εδώ πέρα βγαίνει στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, ξέρω εγώ τι τάδε μόδα, να φοράς παπούτσια έτσι και τα φοράς τα παπούτσια έτσι, χωρίς τη δεύτερη μέρα. Γιατί έτσι είναι, μα γιατί έτσι είναι. Αν τις γκάνα τα παπούτσια, γιατί δεν τα φοράμε. Καταλάβατε τι θέλω να πω, δεν είναι ότι είναι του εξωτερικού, είναι του δυνατού. Οι άνθρωποι σε όλο τον κόσμο συγκινούνται από το δυνατό. Είναι ανθρώπινο. Και μερικοί λαοί δεν έχουν και καμία αντίσταση. Κάποιοι μακρινοί λαοί. Καμία αντίσταση. Άλλοι λαοί κρατούν παραδόσεις, έχουν άλλοι καμία αντίσταση. Και κατά τα άλλα όλη την ώρα φωνάζουν ότι τους φταίει κάτι, ας πούμε, και είναι τελείως μέσα σε αυτό το πράγμα. Εν πάση περιπτώσει, γιατί σας το λέω, ας πούμε στο 1800, αν πηγαίναμε στο 1850, ο κόσμος ήταν Ευρώπη. Δηλαδή δεν υπήρχε σημείο που να μην ελέγχεται από την Ευρώπη, να ελέγχεται και απικιακά. Αργότερα οι απικίες χαθήκανε. Αλλά έχει μείνει η ιδεολογική και η πνευματική υπεροχή και η οικονομική υπεροχή και όλα. Κοιτάξτε να δείτε, δηλαδή στο 1850, ας πάρουμε τη Ρωσία, η Ρωσία ελέγχει όλο αυτό το κομμάτι. Σωστά? Και αυτό. Ευρωπαϊκή χώρα. Η ευρωπαϊκή χώρα η οποία ελέγχει το μισό κόσμο. Η Αγγλία ελέγχει αυτές τις περιοχές εδώ, έχει χάσει τις Ηνωμένες Πολιτείες, αλλά είναι μαζί, ας πούμε, η κοινοπολιτεία, δεν λέω τον Καναδά, την Αυστραλία, τη Νέα Ζηλανδία, την Ινδία, την Μιανμάρ, εδώ, την Βυρμανία, και φυσικά ελέγχει τμήματα της Αφρικής. Εδώ η Νότια Αφρική, η Αίγυπτος, διάφορα σημεία στην Αφρική, η Γαλλία ελέγχει την Βόρεια Αφρική, τη Δυτική Αφρική σημεία,
Η Γερμανία, σημεία εδώ της Ανατολικής, όλη η Αφρική σε κάποιον είναι. Το Βέλγιο απέκτησε το βελγικό κογκό. Δεν έμεινε κομμάτι της Αφρικής που να μην ανήκει σε κάποια δυτική χώρα. Ούτε η Ασία. Η Ινδοκίνα είναι υπό τον έλεγχο των Γάλλων. Η Κίνα, θυμάστε, στην ουσία ελέγχονταν από αυτούς. Η Αυστραλία δεν το συζητούμε, είναι κοινοπολιτεία. Η Ινδονησία ήταν υπό τον έλεγχο των Ολλανδών. Και όλη η Νότια Αμερική, Κεντρική και Νότια Αμερική υπό τον έλεγχο των Ισπανών. Δηλαδή, τέλειωσε. Ο κόσμος έγινε Ευρώπη. Δεν έχει ξαναγίνει στη γη. Η Δυτική Ευρώπη και η Ανατολική με την έννοια της Ρωσίας, έτσι, δεν είχε ξαναγίνει ποτέ στη γη ένα τμήμα, αμφιποτμήμα της γης να ελέγχει το σύμπαν. Πάντοτε υπήρχαν μεγάλες αυτοκρατορίες και οι Ρωμαίοι κτλ. Αλλά εκείνες τις εποχές δεν ήταν και η ανθρωπότητα παγκοσμιοποιημένη. Οι Ρωμαίοι δεν μπορούσαν να ασχολούνται με την Κίνα, θέλω να πω, παρά ήταν μακριά. Όμως όταν φτάνουμε στα 1850 πια ο κόσμος έχει παγκοσμιοποιηθεί και γίνεται ευρωπαϊκός. Επαναλαμβάνω, και οι Αμερικανοί Ευρωπαίοι είναι. Δεν είναι κάτι άλλο. Η Αμερικανική Ήπειρος δηλαδή είναι παράρτημα της Ισπανίας, της Πορτογαλίας και της Αγγλίας. Δεν είναι κάτι άλλο. Οι ντόπιοι πληθυσμοί, οι ντόπιοι αμερικάνικοι πληθυσμοί συντρίφτηκαν, δεν δίνουν αυτή το στίγμα. Γι' αυτό λέμε η προκολομβιανή Αμερική και η μετακολομβιανή Αμερική. Οι προκολομβιανοί, ναι, είναι αμερικάνικοι. Οι μετακολομβιανοί δεν είναι αμερικάνικοι, είναι ευρωπαϊκή υπόθεση. Και σας έχω πει κιόλας, σε παγκόσμιες ιστορίες που εκδίδονται, ας πούμε, ο Μπροντέλ, που είναι ο μεγαλύτερος ιστορικός του 20ου αιώνα και συνέγραψε παγκόσμιες ιστορίες, την μετακολομβιανή Αμερική την έχει στην Ευρώπη, δεν την έχει στην Αμερική. Γιατί δεν είναι Ευρώπη. Η Αυστραλία είναι Ευρώπη, δεν είναι κάτι άλλο. Οι ντόπιοι πληθυσμοί της Αυστραλίας εκεί κι αν συντρίφτηκαν. Οι άνθρωποι δεν μετέσχαν σε τίποτα, κυριολεκτικά. Είναι μια αγγλοσαξονική κατάσταση αυτές οι χώρες. Άρα, τι συνέβη, πώς ήρθαν τα πράγματα έτσι και έφτασαν αυτή η δυτική κυρίως Ευρώπη να είναι η κορυφαία περιοχή του κόσμου και παραμένει αυτή και τα παιδιά της. Λοιπόν, για να πιάσουμε λίγο το νήμα. Πάμε λίγο πριν, είχαμε πει, αν θυμάστε, ότι σε άλλα σημεία του μαθήματος τις μεγάλες αλλαγές που ήρθαν μεταξύ του 400 μετά Χριστόν, τη διάλυση της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, σωστά, από γερμανικά φύλλα, τα οποία γερμανικά φύλλα αυξήθηκαν κατά πολύ, ινδοευρωπαϊκά φύλλα είναι και τα γερμανικά και τα σλαβικά, αυξήθηκαν κατά πολύ μέσα στην Ευρώπη λόγω της επιθετικότητας των Ούνων, των Ναβάρων, των Μαγιάρων που έρχονταν από τις στέπες. Αυτή η μετακίνηση αυτών των λαών από τις στέπες ενίσχυσαν κατά πολύ το γερμανικό στοιχείο και το σλαβικό στοιχείο στην Ευρώπη και το μετακίνησαν πιο δυτικά και κεντρικά. Έτσι η Ευρώπη, σας θυμίζω, έχασε πληθυσμούς ολότελα. Οι Κέλτες, ας πούμε, οι οποίοι ήταν πάρα πολύ εκτεταμένοι στην Ευρώπη μέχρι το 600, 700, 800 μετά Χριστόν, μετά χάνονται. Και έχουν μείνει ελάχιστοι Κέλτες. Αντιθέτως, γέμισε ο τόπος με Γερμανούς και Σλάβους. Δεν σημαίνει ότι όλοι είναι Γερμανοί ή Σλάβοι, αλλά αυξήθηκε κατά πολύ η δημογραφική τους εκπροσώπηση. Και όχι μόνο η δημογραφική τους, αλλά και το ειδικό τους βάρος, ειδικά των γερμανικών φύλων, διότι τα γερμανικά φύλλα είναι αυτά που ξαναανασύνταξαν τη Δυτική Ευρώπη. Αφού τη διέλυσαν, την ξαναέστησαν και ιδιαίτερα από όλα τα γερμανικά φύλλα το πιο προκομμένο, ας πούμε, ήταν οι Φράγκοι. Οι Φράγκοι του Κάρολου Μαρτέλου, οι Φράγκοι του Καρλομάγνου κτλ. Δηλαδή το πιο δυναμικό γερμανικό φύλλο που δημιούργησαν την Αγία Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία του γερμανικού έθνους με έδρα το Άχεν. Ο Καρλομάγνος επέλεξε το Άχεν ως πρωτεύουσά του και το Άχεν είναι κοντά προς την Ολλανδία στη Γερμανία, προς το Βέλγιο δηλαδή ψηλά. Και το κέντρο, δηλαδή το ειδικό βάρος των γερμανικών φύλων, αντί να είναι σε αυτή εδώ τη ζώνη που ήταν πριν από αυτές τις αλλαγές, μετατέθηκε σε αυτή εδώ τη ζώνη.
Και γι' αυτό και το Άχεν έγινε η πρωτεύουσα του γερμανικού κράτους. Τώρα, τι άλλο κρατάμε στο μυαλό μας, ότι μετά το 1000, μέχρι το 1000, η Ευρώπη, και ας μένουμε στη Δυτική Ευρώπη, αυτή η στόχευσή μας είναι, μέχρι το 1000 η Δυτική Ευρώπη υφίσταται όλες αυτές τις τρομερές επιθέσεις, είναι η εποχή των βαρβάρων, όπως λεγότανε, αλλά να οι Vikings και οι Σαρακινοί, που δεν είναι βάρβαροι καθόλου, οι Σαρακινοί ήταν κλάσεις, οι Άραβες δηλαδή εκείνη την εποχή ήταν κλάσεις πιο πολιτισμένοι από τους Ευρωπαίους, αλλά μαζί με τους βαρβάρους των στεπών τους έχει πάρει και η μπάλα και αυτούς και τους λέμε βαρβάρους, ενώ αυτοί δεν είναι καθόλου βάρβαροι, αλλά οπωσδήποτε συνέβαλαν στην τρομερή αναστάτωση της Ευρώπης και της Δυτικής Ευρώπης. Και να και οι Vikings επίσης, το 800, το 900, το 1000, το 1100 μετά Χριστό, γερμανικά φύλλα οι Vikings, Σουηδοί, Νορβηγοί και Δανείοι, οι οποίοι, σας θυμίζω επίσης, άλλαξαν τα πράγματα στην Ευρώπη με τη σειρά τους. Γύρω στο 1100 το σύστημα έχει ηρεμήσει. Οι Δυτικοευρωπαίοι ανησυχούν, πολύ ησυχία βλέπουν. Ξέρετε, τους πήρε αρκετό διάστημα να καταλάβουν ότι σταμάτησε το κακό. Κάθε μέρα που ξυπνάγα λέγανε μπα, κανείς δεν μας έκαψε σήμερα, κανείς δεν μας βίασε, κανείς δεν μας έσφαξε. Τι γίνεται, μπάσκε. Τους γύρω στο 1200 βεβαιώθηκαν ότι ηρέμησε το σύστημα και πάλι γύρω στο 1280 κινδύνεψαν να ξαναμπούν ξανά στο μπλέντερ, σας θυμίζω, γιατί η χρυσή ορδή του Τζεγκίς Χάν επίσης χτύπησε και την Ευρώπη, αλλά για καλή της τύχη ξαναφύγανε πίσω στη στέπα. Δηλαδή λέμε χοντρικά ότι μετά το 1100 η Ευρώπη πια μπαίνει στη σύγχρονη της φάση, δηλαδή μπαίνει στη φάση της ανόρθωσης με σταθερό βήμα. Είναι χαμηλά και σας θυμίζω ότι η Ανατολική Ευρώπη, δηλαδή το Βυζάντιο, το οποίο ήταν πάντα πολύ ψηλότερα από το Δυτικό γιατί ήταν στιβαρό και μπαίνει μετά το 1000 σε παρακμή. Δηλαδή το Βυζάντιο τίνει σε κάθοδο, η Δύση σε άνοδο και τελικά το Βυζάντιο θα συντριβεί ολότελα, όπως και όλη η ανατολική πλευρά θα υποταγεί στους Οθωμανούς και έκτοτε οι Οθωμανοί, οι Τούρκοι θα είναι το ισχυρό σημείο στην περιοχή, ενώ η δυτική πλευρά δεν θα έχει πρόβλημα από βαρβάρους πλέον, από άλλοθεν ερχομένους και θα είναι σε σταθερή άνοδο. Τώρα, αυτή η σταθερή άνοδος μετά το 1100 θα έχει δύο χαρακτηριστικά πολύ εντυπωσιακά και στοχευμένα. Όταν ηρεμεί το σύστημα, καταρχήν θα έλεγε κανείς ότι το φεουδαρχικό σύστημα δεν θα χρειάζεται, σωστά. Το φεουδαρχικό σύστημα, σας θυμίζω, είχε στηθεί ακριβώς για να παρέχει ασφάλεια στην περίοδο των μεγάλων επιθέσεων. Θα έλεγε κανείς ότι το 1200, ρε παιδί μου, άιντε το 1300 θα έπρεπε να έχει διαλυθεί. Αλλά στην πραγματικότητα διαλύεται με πολύ αργούς ρυθμούς. Και φυσικά γίνεται ένα σύστημα παρασιτικό, προβληματικό, που όλοι θέλουν να το ανατρέψουν εκτός από τους φεουδάρχες, οι οποίοι είναι γραπωμένοι στις παλιές τους καταστάσεις τώρα που δεν χρειάζονται. Το μετά το 1100 οι δρόμοι στη Δυτική Ευρώπη γίνονται ασφαλέστεροι, έως ασφαλείς. Όταν πείθεται κανείς ότι πια δεν θα σφαγεί, αρχίζει να διορθώνει τα μονοπάτια, να επισκευάζει τις γέφυρες, να τολμάει να κάνει κάποια μεταφορά προϊόντων. Δεν παίρνω τα προϊόντα μου, μου περίσσεψαν κοκκινογούλια, δεν πάω να δω μήπως μπορώ να τα πουλήσω. Που όποιος σκέφτεται το πρώτο εμποριάκι του, ας πούμε, άλλο σκέφτεται κάποια μάλινα που παράγει, άλλο σκέφτεται γυναίκα, μήπως μπορείς να φτιάξεις 5-6 υφάνεις, 5-6 κουβέρτες παραπάνω, να δω μαζί με τα κοκκινογούλια, μήπως πουλούνται. Και πού γίνονταν αυτές οι πρώτες, ας πούμε, διερευνητικές εξελίξεις στο εμπόριο? Σε εμποροπανηγύρισεις συνδεδεμένες με θρησκευτικές γιορτές.
Εκεί μαζεύονταν οι άνθρωποι, του Αγίου Σουλπικίου, του Αγίου Ιωάννου, του Αγίου... εκεί μαζεύονταν οι άνθρωποι, οπότε ήταν η πρώτη ευκαιρία να ανοίξεις ένα πάγκο, να βάλεις τις 4 κουβέρτες της κυράς σου και 5 κοκκινογούλια, να δεις, θα αγοραστούν. Και άμα δεις ότι αγοράζονται, έπαιρνες ένα θάρρος και πήγαινες και στην άλλη εμποροπανήγυρη και στην άλλη εμποροπανήγυρη. Είναι χαρακτηριστικό ότι πολλές πόλεις της Ευρώπης, της νεότερης Ευρώπης, έχουν προκύψει από αυτές τις εμποροπανηγύρες. Δηλαδή, καθώς μετά το 1100-1200 αυξάνεται ο εμπορικός κύκλος και γίνονται εμπορικές πόλεις κατά κάποιο... Μπορεί να ήταν ένα μοναστήρι στη μέση του πουθενά, που είχε όμως στη γιορτή του έτσι την συρροή κόσμου συρροή. Αν εκεί πήγε καλά το πράγμα με το εμπόριο, σταδιακά στήθηκαν καλύτερες και σταθερότερες εγκαταστάσεις και έγινε ο πυρήνας πόλεων. Διαβάζεις την αρχή πόλεων και έχει σχέση με τις εμποροπανηγύρες. Το άλλο το οποίο αλλάζει φυσικά το τοπίο στην Ευρώπη, αργά κανείς δεν είναι οργανωμένο, γίνεται εκ των πραγμάτων, είναι η διάνοιξη των θαλασσίων οδών. Στην Ευρώπη τώρα, των θαλασσίων εμπορικών οδών. Κοιτάξτε, η αναζωογόνηση του εμπορίου στην ξηρά είναι δυσκολότερη από ότι η αναζωογόνηση του εμπορίου στη θάλασσα. Δηλαδή, όταν πρωτοβγαίνει στη ρούγα κάποιος, μετά από μια πολύ μεγάλη κρίση, η θάλασσα και μεγάλα μπερδέματα όπως είχαν προηγηθεί, η θάλασσα όχι ότι δεν είναι δύσκολη, όχι ότι δεν έχει την πρόκλησή της των δυσκολιών, αλλά στη θάλασσα κινείσαι χωρίς σύνορα, δηλαδή στην ξηρά ο εμπορευόμενος περνούσε από ένα σωρό φέουδα. Στην είσοδο κάθε φέουδου τον σταματούσαν. Πήρωνε δασμούς, είχε τους μπελάδες του. Ο ένας φεουδάρχης ήταν αρπακτικός, ο άλλος ήταν... Υπάρχει ανασφάλεια από πολλούς ληστές στην ξηρά. Είναι δύσκολα τα μονοπάτια, μπορείς να χαθείς 100 φορές τα μονοπάτια. Υπάρχουν γκρεμοί, υπάρχουν ζώα, δηλαδή λύκοι να σου επιτεθούν, και την εποχή δεν ήταν ακόμη φύση, ας πούμε. Το να σου επιτεθούν λύκοι ήταν μέσα στις βεβαιότητες σχεδόν. Ενώ η θάλασσα αναλογικά έχει, όχι ότι δεν έχει τους πειραστές της, όχι δεν έχει, αλλά αναλογικά είναι πολύ ευνοϊκότερη. Γι' αυτό και η αναβίωση της Ευρώπης θα στηριχθεί στη θάλασσα. Τώρα που οι Σαρακινοί, δηλαδή οι Σαρακινοί τι είναι Άραβες ναυτικοί, οι οποίοι κάνανε και επιθέσεις στα παράλια για λόγους ιερού πολέμου. Τώρα που και οι Σαρακινοί έχουν απομακρυνθεί, 2 ζώνες εμπορίου θα αναπτυχθούν. Είναι η ζώνη της Μεσογείου, ξανά μανά, η Μεσόγειος μέσα στην ανθρώπινη ιστορία έχει πρώτο τραπέζι πίστα θέση, και η ζώνη της Βόρειας Θάλασσας, της Βαλτικής και της Βόρειας Θάλασσας. Στη νότια ζώνη επικρατούν οι Ιταλικές πόλεις και στη βόρεια ζώνη οι Γερμανικές πόλεις. Η νότια ζώνη θα στηριχτεί στη δράση πόλεων όπως η Βενετία, η οποία σταδιακά θα γίνει η σημαντικότερη πόλη της Μεσογείου. Η άνοδος της Βενετίας ακριβώς τότε εντάσσεται, στο 1100 περίπου αρχίζει η ανάπτυξή της, η Γένοβα, η Βενετία, δηλαδή το Αμάλφι, πόλεις Ιταλικές, οι οποίες και παίρνουν το εμπόριο της Μεσογείου, κυρίως της Ανατολικής Μεσογείου, διότι φορτώνουν στην Ανατολική Μεσόγειο, στα λιμάνια της Ανατολικής Μεσογείου, φορτώνουν προϊόντα της Ανατολής, όχι μόνο της Εγγύης Ανατολής, Αιγύπτου, αλλά και της Άπο Ανατολής, διότι εδώ καταλήγουν αμφιποτμήματα της ζώνης του μεταξιού, του δρόμου του μεταξιού, του δρόμου του τσαγιού, και μαζί του έρχονται πορσελάνες κινέζικες, το ένα τ' άλλο. Οι Βενετοί τα φορτώνουν στα πλοία, τα διαχέουν στη Μεσόγειο, φορτώνοντας και προϊόντα της Μεσογείου, και τα φέρνουν στη Βενετία, η οποία η Βενετία βρίσκεται σε ένα κέριο σημείο μεταξύ βορρά και νότου. Ο λόγος της μεγάλης δύναμης της Βενετίας είναι το ότι είναι σε ασφαλέστατο σημείο δημιουργημένη. Η Βενετία είναι μέσα σε έλλη στην ουσία,
με πάρα πολλά νησάκια. Είναι δύσκολο να τις επιτεθείς, ήταν ένας τόπος ασφαλής. Αρχαία ελληνική απικία είναι η Βενετία, δεν ξέρω αν ξέρετε. Και το Βυζάντιο την έλεγχε για πολλούς αιώνες. Αλλά στη συνέχεια ανεξαρτητοποιήθηκε και έγινε η Μεγάλη Βενετία. Η Βενετία βρίσκεται εδώ. Εδώ είναι η Ιταλία, δεν φαίνεται. Είναι της Ιταλίας η Μπότα. Το χρώμα της δεν είναι τόσο σαφές. Και η Βενετία είναι ακριβώς εδώ, δηλαδή στη Μασχάλη, τη βόρεια Μασχάλη της Ιταλίας. Σε σημείο, η Βενετία βρίσκεται σε σημείο στο οποίο καταλήγουν περάσματα των Άλπαιων. Εδώ είναι οι Άλπεις και μοιάζει να δημιουργούν ένα αδιαπέραστο, αλλά δεν είναι ακριβές, διότι οι Άλπεις έχουν περάσματα και κάποια από αυτά καταλήγουν σε αυτή την περιοχή κάτω της Βενετίας. Άρα η Βενετία έπαιξε ρόλο πολύ μεγάλο στην διάχυση των προϊόντων της Ανατολικής Μεσογείου και άρα και της Ασίας προς τη Δυτική Μεσόγειο, αλλά και τη Βόρεια Ευρώπη, διότι από εδώ τα προϊόντα έπαιρναν με μουλάρια το δρόμο για το εσωτερικό της Ευρώπης. Όπως και από το βορρά πάλι έφτανε με δρόμους των Άλπαιων τα προϊόντα της Βόρειας Ευρώπης στη Βενετία και η Βενετία τα διέχε στο νότο. Αυτό έκανε τη Βενετία τόσο πανίσχυρη. Ήταν το 1300, το 1200, το 1300, το 1400 η Βενετία ήταν η θρυλική πόλη. Ακόμη και όταν τραγουδούσα νανουρίσματα στην εγγονή μου, τις τραγουδούσα «Κοιμήσου παρήγγυλα στην πόλη τα αφρικιά σου, στη Βενετιά τα ρούχα σου και τα χρυσαφικά σου». Θέλω να πω, και προφανώς είναι σε όλη την Ευρώπη αυτή ο θαυμασμός για τη Βενετία, η οποία έγινε πανίσχυρη. Δεν ήταν μόνο η Βενετία, ήταν κι άλλοι. Τώρα, στο βορρά τη σκητάλη την έχουν πάρει Γερμανοί. Γιατί έχουν πια διαχυθεί, έχουν ελέγξει και οι Γερμανοί τα γερμανικά φύλλα έχουν επίσης σχέση με τη θάλασσα. Είναι φυλές της θάλασσας. Έτσι, τώρα που ηρέμησε το σύστημα και οι Vikings καθίσανε στα αυγά τους και αυτοί, Γερμανοί βόρειοι, τώρα παίρνουν τη σκητάλη εδώ διάφορες γερμανικές πόλεις, οι οποίες είναι συγκεντρωμένες σε αυτή τη ζώνη της σημερινής Φλαμανδίας, της σημερινής Ολλανδίας και κυρίως της σημερινής Γερμανίας. Η καρδιά αυτών των εξελίξεων βρίσκεται σε αυτό το σημείο. Εδώ βλέπετε είναι η Γερμανία και εδώ αυτή η μύτη είναι η Δανία που προεξέχει προς το βορρά. Στην βάση αυτής της Χερσονήσου, είναι γερμανικός ο έλεγχος εδώ, πάντα και σήμερα, βρίσκεται το Κίελ, βρίσκεται το Αμβούργο, η Μπρέμεν, η Βρέμη και το Λούμπεκ. Το λέω αυτό διότι αυτές οι πόλεις γίνονται η βάση μιας θρυλικής οργάνωσης Γερμανών εμπόρων, η οποία μελετάται έκτοτε μονίμως και θεωρείται κορυφαία σημασίας για την παγκόσμια ιστορία, διότι αυτή η οργάνωση των Γερμανών εμπόρων θεωρείται ότι είναι η βάση της σύλληψης της οικονομικής λειτουργίας που άλλαξε τον κόσμο και που έγινε η κυρίαρχη οικονομία του κόσμου, δηλαδή η ελεύθερη οικονομία ή αλλιώς καπιταλισμός, έτσι, που είναι η κυρίαρχη οικονομία του κόσμου μέχρι σήμερα. Η ελεύθερη οικονομία δημιουργείται στη Δυτική Ευρώπη από το 1300 και μετά και μέχρι σήμερα είναι η ισχυρότερη μορφή οικονομίας στον κόσμο και μέχρι σήμερα ανίκητη. Μέχρι σήμερα είναι ανίκητη ή θα έρθει, φαντάζομαι, ο καιρός που κάτι άλλο θα προκύψει. Αλλά μέχρι σήμερα είναι ανίκητη. Τώρα, τι εννοώ με αυτό. Στη Βόρεια Ευρώπη δημιουργήθηκε η Χάνσα. Η Χάνσα των Γερμανών εμπόρων. Χάνσα είναι ένας όρος γερμανικός. Σας λέω χαρακτηριστικά ότι στο Αμβούργο μέχρι σήμερα οι πινακίδες του Αμβούργου της πόλης είναι Χάμπουργκ, γράφεται με H. Το Χάμπουργκ έχει δύο χα, το ένα είναι Χάνσα Χάμπουργκ. Είναι προς τιμήν της Χάνσα, διότι το Αμβούργο ήταν κορυφαία πόλη της γερμανικής Χάνσα. Η Χάνσα στα γερμανικά είναι
είναι όρος πασπαρτού λίγο, Χάνσα σημαίνει ένωση, και το Hansaplast είναι από το Χάνσα, διότι είναι πλαστικό που ενώνει μια ρογμή, δηλαδή το βάζεις όταν έχεις κοπεί, έχεις μια ρογμή, είναι ένωση, σημαίνει ένωση κτλ. Αυτή είναι η ένωση των Γερμανών εμπόρων που είχαν έδρα τους 3-4 πόλεις σε αυτή την περιοχή, μια δίπλα στην άλλη, δηλαδή το Αμβούργο, η Βρέμη και το Λούμπεκ. Η βάση ήταν το Λούμπεκ το λέμε εμείς Λιμβέκι στα ελληνικά, ήταν η βάση της γερμανικής Χάνσα. Προσέξτε να δείτε τι ενδιαφέρον θέμα είναι αυτό. Οι Ιταλικές πόλεις στο νότο δουλεύουν η κάθε μία ανεξάρτητα και μισούμενες η μία με την άλλη. Η Γένοβα με την Βενετία είχαν πολέμους, όχι μισούνταν, πολέμους. Μέσα στις Ιταλικές πόλεις, οι Ιταλικές πόλεις θυμίζουν αρχαία Ελλάδα πολύ, διότι η κάθε μία είναι ξεχωριστά, έχει τη δικιά της δημοκρατία εμπόρων λέμε, δηλαδή οι έμποροι έχουν την πολιτική εξουσία σε αυτές τις πόλεις, αλλά είναι μεμονωμένες. Κάνουν θαύματα, δεν το συζητούμε, αλλά είναι μεμονωμένες. Αντίθετα, η γερμανική Χάνσα δεν λειτουργεί έτσι. Παραλειτουργεί συνεργατικά. Τυχαίο? Δεν νομίζω. Ο Βορράς ξέρει να συνεργάζεται. Και γι' αυτό και υπερίσχυσε παγκοσμίως. Πώς λειτουργούν λοιπόν αυτές οι πόλεις της Χάνσα? Στηρίζονται στη λογική. Ο κάθε έμπορος μόνος του έχει την ατομική ευθύνη όσων αποφάσεων παίρνει. Πηγαίνει, μπαίνει με το πλοίο του σε διερεύνηση εμπορική. Χώνεται σε όλη εδώ την βόρεια περιοχή. Μπαίνει μες στα δάση, μπαίνει στα ποτάμια, βρίσκει εμπόρευμα, το φορτώνει, το χαρτογραφεί. Όμως είμαστε και όλοι μαζί. Δηλαδή βρισκόμαστε κάθε τόσο όλοι μαζί, είναι ένα συνεταιρισμός αν θέλετε, όλοι μαζί έχουμε συγκεκριμένα ραντεβού στο Λούμπεκ, κυρίως το Λούμπεκ ήταν η πόλη στην οποία βρισκόμαστε, συζητούμε όλοι μαζί τα επιτεύγματα, τις απώλειες, τις δυσκολίες του καθενός και συνεργαζόμαστε να λυθεί το ζήτημα. Θέλεις πλάτη σε αυτό? Μήπως θέλεις συνεταίρος αυτό? Να πάμε μαζί εκεί που βρεθήκε δέρμα αρκούδας ξέρω εγώ και θέλεις να το πάρεις? Μήπως τοπικοί πληθυσμοί σου φέρνουν δυσκολίες να είμαστε λίγο περισσότεροι κτλ. Δηλαδή η Χάνσα είναι ταυτοχρόνως ατομική ευθύνη, ατομική προσπάθεια, αλλά ταυτοχρόνως και ομαδική. Και έχει και κεντρικό συμβούλιο που εκλέγεται και έχει έδρα του και παρακολουθεί και ελέγχει. Οι θρυλικές πόλεις της Χάνσα, αν το έχετε ποτέ ακούσει, στα λιμάνια της Χάνσα έμπαινες μέσα και δεν υπήρχε περίπτωση να μην γίνει αμέσως έλεγχος στο πλοίο σου. Τι φορτώνεις, τι εκφορτώνεις, αν έχεις πληρώσει τους δασμούς σου, αν έχεις στηρίσει αυτά τα γερμανικά δηλαδή. Δεν έχει παιχνίδια. Έχεις υποχρεώσεις και έχεις και προνόμια, αλλά τα όρια είναι τηρημένα. Οι θρυλικές πόλεις της Χάνσα. Προσέξτε να δείτε τώρα, από τις δύο αυτές ομάδες, η Χάνσα ήταν εκείνη που δημιούργησε περισσότερα αποτελέσματα. Με ποια έννοια? Πρώτα, η Χάνσα από μόνη της δημιούργησε περί τις 90 νέες πόλεις. Μόνη της. Η δράση της Χάνσα σε όλη την περιοχή της Βαλτικής, αυτή είναι η Βαλτική, αυτή είναι η Βόρεια Θάλασσα. Γιατί οι έμποροι της Χάνσα μπαίνοντας σε περιοχές αχαρτογράφητες, βρίσκοντας υλικά προς εξαγωγή ή προς εισαγωγή ή προς επεξεργασία, στείνανε σε διάφορα σημεία μια μικρή βάση για αποθήκες, για πεταλωτίδες, γιατί τους χρειάζεται στο έμπορο, και αυτές έγιναν η βάση πόλεων. 90 πόλεις στον ευρύτερο βορρά είναι πόλεις της Χάνσα στην ουσία. Δημιούργημα των πόλεων, νέες πόλεις και άλλες οι οποίες ήταν παλαιότερες και αναζωογονήθηκαν από τη Χάνσα. Αποτέλεσμα αυτού
Ας πούμε το Όσλο, η Ρήγα, το Ταλίν, το Μπέργεν, αυτές είναι πόλεις της Χάνσα. Δημιουργήθηκαν από τη Χάνσα. Στο Μπέργεν πας και είναι το καταπληκτικό σημείο της Χάνσα. Δηλαδή πας στο Μπέργεν για να δεις τη Χάνσα. Λέω αυτό γιατί πήγαμε ένα πρακτορείο κάποτε εκεί στο Μπέργεν και δεν περιλάμβανε επίσκεψη στη Χάνσα. Λέω, είστε στα καλά σας? Ήρθαμε στο Μπέργεν για να δούμε τα σπιτάκια και αυτά. Δεν είναι η Χάνσα. Τι πας στο Μπέργεν να κάνεις? Το Μπέργεν είναι η δεύτερη σπουδαιότερη πόλη της Νορβηγίας. Όλα αυτά δημιουργήθηκαν από τη Χάνσα. Το Ταλίν, στην πραγματικότητα οι πόλεις που υπάρχουν, οι πόλεις της Εστονίας, Λετωνίας, Λιθουανίας, είναι πόλεις της Χάνσα. Πας στο Ταλίν, δεν ξέρω αν έχετε πάει, της Εστονίας, που είναι ένα παραμύθι κυριολεκτικά, και είναι μια γερμανική πόλη. Βλέπεις το Ταλίν, λες εδώ είναι, μυρίζει η Γερμανία, είναι γερμανική πόλη. Γιατί είναι Χάνσα. Φτάνεις στην πρωτεύουσα, στην κεντρική πλατεία του Ταλίν, Χάνσα Μπάνκ. Πήγα να αλλάξω συνάλλαγμα στη Χάνσα Μπάνκ. Λέω, Θεέ μου, με κυνηγάει η Χάνσα εδώ πέρα. Η θρυλική Χάνσα των τευτώνων εμπόρων, δηλαδή των Γερμανών εμπόρων. Αυτή η δράση της Χάνσα διήρκησε περίπου 400 χρόνια, κράτησε το συνεργατικό της χαρακτήρα, ο καθένας μόνος του και όλοι μαζί. Κρατήστε αυτό το πνεύμα, έχει σημασία. Έχει σημασία και στις θρησκευτικές αλλαγές που θα γίνουν. Γιατί αν θυμηθείτε ο Λούθυρος τι έλεγε, αυτό έλεγε θρησκευτικά. Ο καθένας υπεύθυνος για να σώσει την ψυχή του και όλοι μαζί για την κοινωνία. Αυτό. Η Χάνσα στην ουσία έστησε, γι' αυτό σας λέω, η μελέτη της Χάνσα φέρνει σε 1000 απαντήσεις για το νεότερο κόσμο. Διήρκησε 400 χρόνια, την εξαιρετικά επιτυχημένη, άλλαξε την οικονομία του βόρειου, ολόκληρου του βορρά, και φυσικά εκγερμάνισε όλη την ανατολική πλευρά εκεί. Γέμισε ο τόπος γερμανικές πόλεις στην ουσία, και φυσικά η διάχυση του γερμανικού στοιχείου, η οποία ήταν φυσική μετά το 1000 μετά Χριστόν και το 1100 μετά Χριστόν, οι Γερμανοί που έχουν πια από καιρό εγκατασταθεί εδώ, αυτοί ελέγχουν όλη αυτή την περιοχή, επεκτείνονται προς τα ανατολικά. Ως γεωργοί, δεν ξέρω αν γνωρίζετε, οι Γερμανοί θεωρούνται καταπληκτικοί γεωργοί. Και πολλοί ηγεμόνες στην Τρανσιλβανία, είναι οι φίλοι μας από τη Ρουμανία, στην Τρανσιλβανία ας πούμε, ή στην Ουγγαρία ή σε περιοχές της κεντρικής Ανατολικής Ευρώπης, που ήταν Σλάβοι, αλλά είχαν ανάγκη να βελτιώσουν την οικονομία, καλούσαν Γερμανούς να εγκατασταθούν στα εδάφη τους για να βελτιωθεί η παραγωγή της γης. Και κυρίως από τη φυλή την οποία καλούσαν ήταν οι Σάξονες. Γι' αυτό και μέχρι σήμερα υπάρχουν γερμανικοί θύλακες, με συγχωρείτε, μέχρι το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μέχρι το δεύτερο, θυμάστε χθες που λέγαμε η μισή Πολωνία ήταν Γερμανοί, η Ουγγαρία είχε πολλούς Γερμανούς, η Ρωσία είχε. Όταν τέλειωσε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, 10 εκατομμύρια Γερμανοί εγκατέλειψαν την Ανατολική Ευρώπη. Όπου φύγει. Πώς λέμε εμείς μικρασιατική καταστροφή? Αυτό έγινε. Στο δεύτερο, το 1945, 10 εκατομμύρια Γερμανοί, σε εμάς ήταν 2 εκατομμύρια, 1,5 εκατομμύριο. Εκεί είναι 10 εκατομμύρια Γερμανοί, πήραν ό,τι πρόλαβαν και έφυγαν στη Γερμανία. Γιατί με το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και την ήττα της Γερμανίας, να είσαι Γερμανός και να εξακολουθείς να κατοικείς στην Τσεχία και στην Πολωνία, δεν υπήρχε περίπτωση. Όπου φύγει, γιατί δεν ήξερες τι σου ξημερώνει αύριο. 10 εκατομμύρια Γερμανοί, οι πλουσιότεροι άνθρωποι της Ανατολικής Ευρώπης, διότι ανάμεσά τους ήταν τραπεζίτες, βιομήχανοι, αυτοί είχαν στήσει την οικονομία της Ανατολικής Ευρώπης, φύγανε με μια τσάντα με 5 κάλτσες, πήγαν στην Γερμανία να διασωθούν και διασώθηκαν, και όλη τους η περιουσία έμεινε στα χέρια των Πολωνών, των Τσέχων κτλ.
Και ποτέ δεν επιστράφηκε αυτό το πράγμα, διότι θεωρήθηκαν ότι είχαν συνεργαστεί, δηλαδή δυνάμει, είχαν συνεργαστεί με τον εχθρό, άρα δεν πήραν τίποτα. Ναι, καμία αποζημίωση. Το λέω αυτό, έχετε το στο νου σας αυτό το πράγμα. Δηλαδή στη Γερμανία η λέξη αποζημίωση, οι ίδιοι χάσαμε τη μισή Ευρώπη. Εμάς ποιος θα μας αποζημιώσει? Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Απλώς σας μεταφέρω και το άλλο κλίμα, γιατί εντάξει, ας το ξέρουμε, δεν χρειάζεται περαιτέρω. Λοιπόν, γιατί σας το λέω, αυτά τα 10 εκατομμύρια ήταν από... Πού βρεθήκανε? Ήταν από τη μεγάλη διασπορά των Γερμανών μετά το 1000. Σαν αφού διάβαζα πρόσφατα ένα περιηγητικό κείμενο του 1300 για την Ανατολική Ευρώπη, ήταν ένα περιηγητικό κείμενο, και έλεγε ο συγγραφέας ότι έπαιζε παιχνίδι μόνος του, καθώς πήγαινε με την άμαξα, πήγαινε προς την Πολωνία, διέσχισε την Τσεχία, ότι έπαιζε παιχνίδι ποιο χωριό είναι γερμανικό και ποιο δεν είναι. Έτσι, το έπαιζε μόνος του, ρε παιδί μου, κοίταγε το χωριό καθώς περνούσε και έλεγε αυτό είναι γερμανικό, αυτό δεν είναι. Και ποιο ήταν το κριτήριό του αν είναι γερμανικό? Την τελειότητα, την καθαριότητα, το πόσο Ξέρετε, στα γερμανικά χωριά, τα ξύλα που ξυλεύουν για το χειμώνα, τα αποθηκεύουν με το νήμα της στάθμης. Δηλαδή, καταλαβαίνεις το γερμανικό χωριό από την απόλυτη νοικοκυροσύνη, την απόλυτη καθαριότητα, και το ίδιο οι αγροί τους, πεντακάδα, αφού γελάω μόνη μου καμιά φορά. Ήταν η γρίπη των πτηνών, ρε παιδί μου, δεν θυμάμαι, πριν από 5-6 χρόνια. Δελτίο ειδήσεων. Η πηδή γρίπη των πτηνών εκτύπησε τη γειτονική μας Τουρκία. Δείχνει ένα ελεεινό, έτσι, κοτέτσια ελεεινά, βρώμικα, ξέρω εγώ, ολόγυρα, ξέρω εγώ, μάλιστα. Όμως υποψίες υπάρχουν και για τη διάδοση των πτηνών στο τάδε χωριό της Λαμίας υπήρξε κρούσμα. Μας δείχνουν πάλι ένα χωριό με το πεταμένα, βρωμιές, ολόγυρα, χάλι, η πλατεία του χωριού είχε και λάστιχα και τα χαρτιά πεταμένα κτλ. Όμως υποψία υπάρχει και για την επέκταση στην τάδε χωριό της Γερμανίας. Πράσινο, καθαριώτης, είναι μια φτηνοκατασκευή, προφανώς ήταν το ορνηθοτροφείο, τι θα ήταν, φτηνοκατασκευή πεντακάθαρη, βαμμένη, κρεμότανε λουλουδάκια, σαπουνισμένη, δηλαδή ο Γερμανός και την κότα της σαπουνίζει, δεν υπάρχει περίπτωση. Κρεμόταν τα λουλουδάκια και εκεί πήγε των πτηνών η γρίπη. Βεβαίως δεν τη γλίτωσε την καθαριότητα και η εικόνα, αλλά η εικόνα ήταν τελείως. Ναι, και ο Γερμανός είχε έξω να μιλάει και αυτός έτσι. Προτεσταντισμός, παιδί μου, είναι άλλο πράγμα. Μάλιστα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, λέγαμε γι' αυτό το κλίμα. Οι Γερμανοί είχαν επεκταθεί και έτσι γερμανίζεται. Μάλιστα. Τώρα, η Χάνσα στο βορρά, τα προϊόντα του βορρά τα πουλά σε όλη αυτή την περιφέρεια και φυσικά τα πουλά και εδώ στην Ευρώπη και τα προωθεί μέσω των Άλπαιων στη Βενετία. Η Βενετία τα παίρνει και τα προωθεί στο νότο και αντιστρόφως η Βενετία προωθεί. Δηλαδή αυτοί οι δύο πόλοι που ήταν τόσο διαφορετικοί μεταξύ τους έπαιξαν ρόλο στην συνολική αναζωογόνηση του ευρωπαϊκού εμπορίου. Και τώρα καθώς συνεχίζεται η καλή περίοδος, θέλω να πω, η καλή περίοδος από πλευράς εξωτερικών επιθέσεων, η Ευρώπη θα μπει σε εσωτερικές αναταραχές. Λογικό είναι, διότι το προηγούμενο σχήμα, το φεουδαρχικό σχήμα, δεν έχει πια νόημα. Νέες ομάδες ενισχύονται και ενισχύονται σταθερά, δηλαδή να αυξάνεται ο αριθμός των εμπόρων, από τους μικρεμπόρους μέχρι τους μεγαλεμπόρους, των τεχνητών. Γέμισε ο τόπος τεχνίτες.
σιδεράδες, σαμαρτζίδες, αγωγιάτες, πεταλωτίδες. Το εμπόριο πάει μαζί με αυτό. Μαραγκή, ναυπηγοί. Τα πλοία αυτά χρειάζονται να ναυπηγηθούν. Άλλοι θα υφάνουν τα πανιά, άλλοι θα κάνουν τα σκοινιά, άλλοι θα είναι καλαφατζίδες. Δηλαδή, μια κοινωνία η οποία για αιώνες, λόγω των μεγάλων αναταραχών, είχε στηριχθεί στην Ύπαιθρο, με το χωρικό στην ουσία, τον γεωργό, να παράγει μόνον, τώρα μπαίνει σε άλλη φάση οικονομίας που πια είναι αυτή που λέμε αστική οικονομία, διότι δεν στηρίζεται στην Ύπαιθρο, παρά κυρίως στηρίζεται στις πόλεις και παράγει νέες πόλεις. Αυτό που θα ζήσει δηλαδή η Δυτική Ευρώπη είναι η ανάπτυξη της αστικής τάξης που λέμε, δηλαδή των στρωμάτων που ζουν από τις διαδικασίες της πόλης και όχι της Υπέθρου ή εμέσως από διαδικασίες της Υπέθρου. Αυτές τώρα οι ομάδες, οι καινούργιες, δυσφορούν με το πολιτικό καθεστώς που υπάρχει, διότι ακόμη το σύστημα είναι φεουδαρχικό και για αυτούς είναι ό,τι ελεηνότερο αυτό το σύστημα, διότι ο έμπορος παντού σε όλη τη γη, όσοι ασχολούνται με το ελεύθερο, με την ελεύθερη οικονομία, αυτό που μισούν είναι τον κατακερματισμό και την έλλειψη κανόνων. Διότι ήσουν εμπορευόμενος, έπρεπε να διασχίσεις, ας πούμε, για να πας στο στόχο σου 5 φέουδα και στο κάθε φέουδο είχες διαφορετικές καταστάσεις, άλλα μέτρα και σταθμά, ήσουν εκτεθειμένος και λέει ποιος είναι ο κανόνας. Εδώ ο κανόνας δεν υπήρχε. Μα δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση να στηθεί η οικονομία άμα τα πράγματα δεν είναι ενιαιοποιημένα και δεν ξέρεις ακριβώς τι κανόνες υπάρχουν. Οι νέες αυτές τάξεις θέλουν μεγαλύτερα σχήματα, σταθερές κυβερνήσεις. Γι' αυτό δεν υπάρχει περίπτωση να ανέβει μια οικονομία αν δεν υπάρχει σταθερότητα, λέω, για κάποιες μακρινές χώρες. Διότι ποιος θα βάλει τα λεφτά του σε κάτι στο οποίο δεν ξέρεις αύριο τι γίνεται. Δεν τρελός να τα βάλει τα λεφτά του. Λοιπόν, σε αυτές οι νέες τάξεις ζητούν σταθερή κεντρική κυβέρνηση, η οποία να ελέγχει τα πράγματα και να ορίζει κανόνες και να επιτηρεί το να στηριθούν αυτοί οι κανόνες, διότι ο κάθε έμπορος, ο κάθε παραγωγός, ο κάθε ναυπηγός και τα λοιπά σου λέει εγώ θέλω να ξέρω τι πληρώνω, πότε το πληρώνω, τι σημαίνει παράβαση. Όχι να μου λέει ο άλλος έκανες μια παράβαση και εγώ να μην ξέρω είναι παράβαση ή δεν είναι παράβαση, θέλει να μου πείτε παράβαση είναι αυτό, νόμιμο είναι αυτό. Να ξέρω και άμα γίνει αυτή η παράβαση πώς θα τιμωρηθώ, άμα τηρώ το νόμιμο πώς θα υπερασπίσω τον εαυτό μου. Αλλιώς δεν γίνεται οικονομία, τι κάνουμε τώρα. Μάλιστα, εξ αυτού τι θα συμβεί στη Δυτική Ευρώπη, θα αρχίσει να δημιουργείται η βασιλεία με τον τρόπο που το ξέρουμε τώρα, διότι σας θυμίζω ότι στο φεουδαρχικό σύστημα βασιλιάς ήταν ο εκλεγμένος στην πυραμίδα των φεουδαρχών. Δεν ήταν βασιλιάς κάποιος με την σύγχρονη έννοια, δηλαδή με το διάδοχο, δυναστεία κτλ. Οι νέες αυτές οι αστικές αυτές ομάδες προέκριναν την ύπαρξη βασιλέων αντί για την ύπαρξη δεκάδων και εκατοντάδων φεουδαρχών. Ήταν εκφύσεως αντίθετη στο φεουδάρχη. Γι' αυτό και δεν είναι τυχαίο, στην Ευρώπη υπάρχουν πολλοί βασιλιάδες. Το έχουμε αυτό στο νου μας. Και μάλιστα όσο πιο πλούσια είναι η χώρα και πιο καλοδιοικούμενη, τόσο πιο πολύ βέβαιο ότι έχει βασιλιά στην Ευρώπη. Τυχαίο? Δεν νομίζω, διότι έχει σχέση με την σχέση που απέκτησαν οι νέες αυτές αστικές τάξεις με την ανάγκη ύπαρξης κεντρικού βασιλέως. Η Σουηδία έχει βασιλιά, η Νορβηγία έχει βασιλιά, η Δανία έχει βασιλιά, το Βέλγιο έχει βασιλιά, λέω. Η Ολλανδία έχει βασιλιά, η Αγγλία έχει βασιλιά. Δηλαδή είναι μέσα στις 10 πιο επιτυχημένες χώρες στον κόσμο από κάθε πλευρά και έχουν βασιλιά. Γιατί τον έχουν τον βασιλιά? Διότι δεν τους ήρθε με courier.
Δεν τους ήρθε με κούρια. Είναι φυσική εξέλιξη της κοινωνίας τους η βασιλεία. Και φυσικά τώρα σήμερα οι βασιλιάδες είναι συμβολικοί σε αυτές τις χώρες. Δεν έχουν ουσιαστική πολιτική δύναμη, αλλά μέχρι πρόσφατα είχαν την πολιτική δύναμη, θέλω να πω. Η θέση του βασιλιά ενισχύεται και φυσικά αρχίζουν οι συγκρούσεις μεταξύ των βασιλέων. Το λέω αυτό διότι η μέση εντύπωση είναι, άμα ρωτήσει κανείς, ότι οι βασιλείς ήταν σύμμαχοι με τους φεουδάρχες ενάντια στο λαό. Πιο μεγάλη ανοησία από αυτό δεν υπάρχει. Οι βασιλείς ήταν σύμμαχοι με τις παραγωγικές τάξεις ενάντια στους φεουδάρχες. Βασιλείς και φεουδάρχες είναι εχθρικές ομάδες μεταξύ τους. Και σε όλη την Μεσαιωνική Ευρώπη, την μεταμεσαιωνική Ευρώπη, έχουμε πολιτικές αναταραχές που σχετίζονται με αυτό το πράγμα. Διότι και οι βασιλείς ανησυχούν για τους φεουδάρχες, γιατί έχουν τοπικές δυνάμεις, βλάπτουν την οικονομία, αλλά τους φοβούνται κιόλας γιατί οι φεουδάρχες ενωμένοι μπορούν να ανατρέψουν το βασιλιά. Αυτή είναι η ισορροπία της Ευρώπης μέχρι να λήξει η φεουδαρχία, που θα κρατήσει ακόμη να σέρνεται, να πούμε. Μάλιστα.